Πάμε. Τι κάνουμε. Παίρνουμε 3 ρίζες, είμαστε ανώμαλοι. Έστω ότι έχει 3 ρίζες. Έστω. Μα πάντα δεν έχουμε διάστημα. Τι χρειάζεται διάστημα για να τους πάρεις τις ρίζες. Το βάζεις εσύ και δεν το διάστημα. Θέλω διάστημα. Το χωρίς βλάβη της γενικότητας, για ποιο λόγο το βάζουμε? Για το τρίτο, τι που κολλάει. Για να ορίσουμε διάστημα. Σωστά. Καλά. Ρο 2, ρο 3, ρίζες της F. Ξεκίνα. Τι να κάνεις. Οι αυτές είναι οι ρίζες, οι 3. Εύκολο 1, σαν εύκολο 2, σαν εύκολο 3, σαν 0. Για να ορίσει διάστημα. Στο πούμε και 4 ρίζες, τώρα ξαφνικά δεν είχαμε καμία. Για να ορίσει διάστημα. Αποδόρεσαι, Τι πρέπει να ισχύει. Θα μην σε ακούω. Για να ορίσει διάστημα, τι λέμε πιο μπροστά. Διαλέγουμε εκεί πέρα. Χωρίς βλάβη της γενικότητας. Της γενικότητας. Ρο 1, μικρότερο του ρο 2, μικρότερο του ρο 3. Πάμε. Για ρο 1, ρο 2, το κλειστό διάστημα ρο 1, ρο 2. Μπράβο ρε, στη Αρχιτσέλιγκα. Συνεχίζει, λέει. Συνεχίζει στο κλειστό διάστημα ρο 1, ρο 2. Ομοίως. Στο ρο 2, ρο 3. Ρο 2, ρο 3. Ναι. Παραγωγή στιγμή. Με τύπο. Ομοίως. Δεν θέλει και τίποτα. Με αυτόν στοιχήσεων. Τρία. Συνεχά. Μπράβο ρε, στη Αρχιτσέλιγκα. Του ρο 1. Κύριε, θα πείτε καμιά βρισιά. Τι να πω, δεν έγινε, από μια τίποτα. Ίσον 0. Εντάξει, αυτά τα πάμε πριν. Α, από φουρόλ. F του ρο 2. Καμιά βρισιά θα παίζει. Εγώ δεν την παίρνω από ρόλο. Δηλαδή, και λίγο πετάμε τσέπο. Είναι αυτά να είναι... Υπάρχει. Υπάρχουν ρίζες εκεί μέσα στο τέτοιο. Δεν άκουσα. Τι. Δεν άκουσα. Κάτι μου πες. Τι είπα. Ότι δεν έχουμε κάνει παρομοία. Όχι, δεν λύνεται. Δηλαδή. Αυτό είναι το νόημα παλιά. Δεν χρειάζεται. Ελάτε κύριε. Το ξαφνικό είναι και το καλύτερο.